Πρώτον, το φθηνό είναι ακριβό και το ακριβό είναι αποτελεσματικό. Επίλεξε συνεργάτες βάσει ποιοτικών χαρακτηριστικών και αξιών που εσύ πρεσβεύεις. Δεύτερον, συνεργαστείτε με ανθρώπους που στέκονται δίπλα σας στις δύσκολες στιγμές. Τι εννοώ? Πέρσι 15 Αύγουστο, ένας συνεργάτης, ένας πελάτης ξέμεινε από σεντόνια λόγω παράδοσης του πλυντηρίου. Η Crystal Linen όμως ήταν εκεί. Έλυσε την ανάγκη αυθημερών, στέλνοντάς του μια επαρκή ποσότητα για να κάνει τη δουλειά του. Και τρίτον, βρες αυτούς που θα είναι δίπλα σου με καινοτόμες λύσεις. Γιατί μια καλή συνεργασία, μια καλή επιλογή εταιρείας μπορεί να είναι η επιτυχία του ξενοδοχείου σου. Γι' αυτό και εμείς εδώ λοιπόν στην Crystal Linen έχουμε λανσάρει τις νέες μας σειρές. Άριστο, βέλτιστο, συμμετρία, άξιο και θεμέλιο. Γιατί εδώ στην Crystal δεν πουλάμε σεντόνια. Προσφέρουμε λύσεις σχηματισμού. Σε περιμένουμε λοιπόν στην έκθεση Ξενία 23 με 25 Νοεμβρίου στο Metropolitan Expo. Η Crystal Linen θα είναι εκεί και θα σε περιμένει στο Hall 4, περίπτερο C7. Έλα για να δεις από κοντά